Βιλερμπάν, την πράσινη ομάδα του γαλλικού πρωταθλήματος, του γαλλικού μπάσκετ. Απέναντι όμως στην Οστάνδη, τους Βέλγους που είναι γηπεδούχοι, αγωνίζονται σε γνώριμα λιμέρια και φέτος φιλοδοξούν να κάνουν αυτό που δεν κατάφεραν πέρσι, καθώς βρέθηκαν στην ίδια διαδικασία, απέκλεισαν την Χίμκι και την Banvit του Δημήτρη Ιτούδη πέρσι, όμως ιτήθηκαν από την Ιέτβος Ρήτας στον τελικό της προκριματικής διαδικασίας, με αποτέλεσμα η Ιέτβος να είναι αυτή που πέρασε στους ομίλους. Ούτως ή άλλως την είδαμε να αγωνίζεται και απέναντι σε ελληνικές ομάδες. Το γήπεδο, από ό,τι βλέπετε, δεν έχει γεμίσει, έχει χωρητικότητα 5.000 θεατών, όμως φαίνεται ότι οι Βέλγοι δεν είναι τόσο ένθερμοι υποστηρικτές αυτής της προσπάθειας. Νομίζω Μέμο Ιωάννου, και σε καλησπερίζω με αυτό, πρόκειται και για μια χώρα, ένα έθνος που το Βέλγιο δεν είναι σίγουρα, που το μπάσκετ δεν είναι σίγουρα το πρώτο άθλημα. Μπορεί να είναι ακριβό το ειστήριο. Και λόγω της κρίσης, 2 αγώνες στη σειρά μπορεί ίσως τα οικονομικά να είναι αρκετά ψηλά. Μπορεί να έχει εννοείς πακέτο εισιτήριο για όλη την ημέρα και να ήταν τσιμπημένη τιμή. Ασφαλώς αυτό μπορεί να έχει παίξει ρόλο. Βέβαια το ζητούμενο για μας δεν είναι η εικόνα στις κερκίδες, αλλά το τι θα κάνουν οι δύο ομάδες πάνω στο παρκέ. Από την μία πλευρά λοιπόν υπάρχει ο Ντάριο Τζέρτζια, ο 39χρονος προπονητής της Οστάνδης, ο οποίος αναδείχθηκε κορυφαίος προπονητής στο βελγικό πρωτάθλημα για τη σεζόν 2012-2013, κόντρα στον Πιέρ Βενσάν, τον coach της Βιλερμπάν, και ουσιαστικά το οικοδόμημα το οποίο έχει δημιουργήσει ο Τόνι Πάρκερ, ο οποίος έχει αναλάβει την προεδρία της ομάδας και την βοηθά σε πολλά και διάφορα επίπεδα. Τον είδαμε νωρίτερα να βρίσκεται στο κήπεδο. Εντάξει, η Βιλερμπάν είναι μια παραδοσιακή μπασκετική ομάδα της Γαλλίας, η οποία κινείται εδώ και πάρα πολλά χρόνια σε πολύ υψηλά επίπεδα οργάνωσης και σε επιτυχίες. Αν εξαιρέσουμε δηλαδή τον τελευταίο χρόνο. Εδώ βλέπουμε και τη σύνδεσή της με τους Torin Green, Jean Charles Lidio, Edwin Jackson, David Anderson, Jean Bliok, Alexandre Sassang, Johan Sangaré, David Lighty, Travis Bander, Ahmad Nivins και Amara Si. Εδώ είναι η ομάδα της Οστάνδης με τους Berggren, Seron, Esenik, Prince, Martin Grav, Wilkinson, Zile, Salomou, Ponitka, Bukinsu και τον Dusan Djordjevic, το τελευταίο απόκτημα της ομάδας, ένας παίκτης ο οποίος καλείται να ενσαρκώσει αρκετές από τις υψηλές φιλοδοξίες των Βέλγων για την φετινή περίοδο. Εδώ είναι οι Γάλλοι, μια ομάδα που έχει μισούς και παραπάνω παίκτες προερχόμενους από την Εθνική Ακαδημία του Γαλλικού Αθλητισμού, του Γαλλικού Μπάσκετ. Μια παραγωγική διαδικασία η οποία έχει προσφέρει μια σειρά από παίκτες τόσο στις κορυφαίες ευρωπαϊκές ομάδες όσο και σε ομάδες του NBA. Κυρίως βέβαια γιατί μιλάμε για παίκτες που έχουν Μέμο Ιωάννου τεράστια σωματικά προσόντα. Ναι, οι αθλητές στη Γαλλία από τις απικίες ήταν που δώσαν την όθηση ειδικά στο μπάσκετ. Συζητάμε για τον μπάσκετ και γενικά στον αθλητισμό. Την όθηση να ξεφύγουν από τα συνηθισμένα αθλητικά όρια. Και νομίζω αυτή είναι η μεγαλύτερη ιστορία. Και βέβαια η δουλειά που κάνει η Βιλερμπάν, γι' αυτό μιλούσαμε για παραδοσιακές δυνάμεις και οργανώσεις στη Γαλλία, οι οποία δίνουν πάρα πολύ μεγάλο βάρος, και νομίζω ότι ειδικά με την προεδρία τώρα του Πάρκερ προσπαθούν να μπουν σε μια νέα τροχιά που τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει και έφτιανε. Γι' αυτό ίσως και κάποιοι παίχτες σαν τον Άντερσον ακολουθούσαν ίσως όχι μόνο το οικονομικό μονοπάτι, αλλά και την σχέση τους με τον Πάρκερ, για να μπορέσει να ανεβάσει επίπεδο στην ομάδα και να μπορέσει να γίνει και πρωταγωνιστής στην Ευρώπη αλλά και στη Γαλλία, που νομίζω πέρσι κατέληξε στην 6η-7η θέση και δεν ήταν για αυτός ό,τι καλύτερο. David Anderson, ο οποίος πλέον είναι 34 ετών και βέβαια δεν είναι πολύ μακριά η εποχή που αγωνιζόταν στο NBA, την διετία 10-11, με θητεία στο Τορόντο και την Νέα Ορλεάνη. Εδώ είναι οι δύο ομάδες. Βλέπουμε τον Άντερσον να συμμετέχει στη βασική πεντάδα της Βιλερμπάν, να ξεκινά το παιχνίδι.
Μια διαδικασία Μέμο που γνωρίζουμε ότι από τη στιγμή που μιλάμε για knockout παιχνίδια διαθέτει τη δική της ξεχωριστή γοητεία. Και ειδικά στην αρχή της σεζόν, που οι ομάδες ακόμα δεν είναι έτοιμες για πάρα πολλούς λόγους. Με το στοιχείο της έκπληξης να ελεγχθεί, έτσι. Ναι. Είναι και τις περισσότερες φορές κάποιες ομάδες οι οποίες έχουν κρατήσει τον κορμό είναι σε μια προπονητική διαδικασία παραπάνω από το καλοκαίρι, δηλαδή προέρχονται από 2-3 χρόνια δουλειάς, μπορούν να κάνουν την έκπληξη και μπορούν να δημιουργήσουν πρόβλημα σε θεωρητικά ανώτερους αντιπάλους όπως είναι η Βιλερμπάν, η οποία έχει τα ονόματα και μεγαλύτερη ύψη και αθλητικότητα από ό,τι έχει ο Στάνλι. Η αλήθεια είναι ότι οι Βέλγοι κράτησαν σε πολύ μεγάλο βαθμό το ρόστερ τους συγκριτικά με την περσινή χρονιά. Από την άλλη πλευρά και η Βιλερμπάν δεν έχει αλλάξει πάρα πολλούς παίκτες. Σίγουρα όμως πρέπει να υπερβεί απόψε και το στοιχείο της γηπεδούχου ομάδας, καθώς το γνώριμο κλίμα ασφαλώς μπορεί και συνήθως λειτουργεί υπέρ των παικτών που το έχουν με το μέρος τους. Ναι, παρότι η έδρα δεν φαίνεται να είναι πάρα πολύ θερμή. Ναι, θερμή. Κατά τα άλλα όμως σίγουρα αισθάνονται οι παίκτες του Στάνλης πολύ πιο άνετα από ό,τι να παίζανε εκτός έδρας. Πρώτη επίθεση λοιπόν για τους Γάλλους με τον Τόριν Γκριν, τον οποίο τον έχουμε γνωρίσει από τη θητεία του στην ΑΕΚ παλιότερα να οργανώνει το παιχνίδι. Είναι ένας από τους βασικούς πυλώνες στο παιχνίδι της Βιλερμπάν, της Ασβέλ όπως είναι τα αρχικά της. Το φάουλ έγινε πάνω στον Έντουιν Τζάκσον. Θα τον θυμάστε από την παρουσία του με την εθνική ομάδα της Γαλλίας στο πρόσφατο παγκόσμιο κύπελλο της Ισπανίας. Εδώ το Ring Green. Μπάλα η οποία προσπάθησαν να την περάσουν στον Ζαν Μπιόγκ, όμως έγινε το κλέψιμο από την πλευρά των Βέλγων. Και τώρα ο Wilkinson, ο Αμερικάνος, δεν θα καταφέρει να ανοίξει το σκορ. Τζάκσον. Δηλαδή μπάλα στο χαμηλό post ο Ζαν Μπιόγκ, ένας 18χρονος center με ύψος 2-4. Το Ring Green παίρνει το σκριν από τον Άντερσεν μέχρι μέσα, χωρίς όμως να τελειώσει τη φάση. Νέα επίδεση από τον David Lighty. Τον βλέπετε εδώ τον Αμερικάνο, απόφυτο του Ohio State. Έχει υπάρξει και διεθνής με την εθνική ομάδα των εφήβων της Αμερικής. Είναι ο άνθρωπος που ανοίγει το σκορ στο απόψινό παιχνίδι. Νέα επίδεση για τους Βέλγους με τον Ντούσαν Τζόρτζεβιτς να οργανώνει το παιχνίδι. Τζόρτζεβιτς, ο οποίος βρίσκεται από το 2011 στην Οστάνδη. Το φάουλ από τον Αμαράσι, άλλος ένας διεθνής Γάλλος. Πολλές γνώριμες φιγούρες από την πλευρά της Βιλερμπάν. Πλαισιωμένοι όμως αυτή τη στιγμή με παιδιά και έμπειρα όπως είναι ο Άντερσον, αλλά και ταλαντούχα, ειδικά σε θέσεις κλειδιά όπως είναι το 5 και ο Άσος. Βλέπουμε τον Άντερσον να έχει μετακινηθεί προς το 5. Το καλάθι από τον Γκρέγορι Εσενίκ, ο οποίος έχει γεννηθεί στη Βενεζουέλα και διανύει την πρώτη του χρονιά με τη φανέλα της Οστάνδης. 2-2 το σκορ. Ο Άντερσον στην κορυφή της ρακέτας, εκεί από όπου συνήθως ξεκινά τις επιθέσεις του. Ο Τζάκσον το τρίποντο, αυτό είναι το πολύ δυνατό του στοιχείο. Δεν είναι ένας παίκτης ο οποίος θα πάει στο drive. Είναι ο παίκτης που θέλει το μισό μέτρο για να πάρει το σούτ από την περιφέρεια. Αισθάνεται πολύ πιο άνετα, γιατί και αυτό είναι το βασικό του στοιχείο. Είναι πολύ καλό να προσπαθήσει να παίξει πάνω στο καλό του στοιχείο και όχι να κάνει πράγματα τα οποία δεν αισθάνεται άνετα ή δεν τα έχει. Το άστοχο τρίποντο νωρίτερα από τον Τζον Πρινς, έναν από τους Αμερικανούς της Οστάνδης. Το επιθετικό φάουλ από τον Wes Wilkinson, τον 30χρονο forward center. Ένας έμπειρος παίκτης με πολύ καλή δουλειά κοντά στα καλάθια. Άστοχο τρίποντο από τον Green και ο ευθυνδιασμός που τελειώνει ο Ντούσαν Τζόρτζεβιτς για την Οστάνδη, που ισοφαρίζει σε 4-4, καθώς το σούτ νωρίτερα του Τζάκσον ήταν για 2. Πατούσε τη γραμμή το Ring Green. Ο Άντερσεν στο χαμηλό post, για να το δούμε εδώ τι θα κάνει. Γυρίζει με μια από τις χαρακτηριστικές κινήσεις του, με αυτό το δεξί hook. Δεν θα καταφέρει να κερδίσει τον Γκρέγορι Σενίκ, όμως έγινε το λάθος από την Οστάνδη. Χωρίς δισταγμό και ούτε να το σκεφτεί λεπτό στιγμή ο Τζάκσον. Όμως το κάρφωμα εντυπωσιακό από τον Τζον Πρινς, τον βλέπετε εδώ,
με το αριστερό χέρι τελειώνει τη φάση και βάζει μπροστά τους Βέλγους με 6-4. Από την εμπειρία μου πάντως Μέμο σου λέω ότι αν δουν θέαμα οι Βέλγοι αρχίζουν και ζεσταίνονται στην κερκίδα, φωνάζουν, δεν τους λύγει η φωνή. Για τα πρώτα λεπτά μας δείχνουν μια ομάδα η οποία είναι πολύ συγκεντρωμένη. Δεν είναι μόνο λόγω έδρας. Νομίζω ότι δείχνουν με τις αντιδράσεις και αμυντικά και επιθετικά ότι ξέρουν τι κάνουν στο γήπεδο. Απέναντι σε μια πιο ποιοτική και πιο αθλητική ομάδα που δείχνει ότι δεν έχει βρει το ρυθμό της ή ακόμα δεν είναι έτοιμη για να μπορέσει να κάνει παιχνίδια που φαντάζονται ή θα θέλουν οι προπονητές και ο κόσμος. Το τρίποντο είναι εύστοχο από τον Αμαρασί. Βάζει μπροστά την Βιλερμπάν, όχι και αυτό δίποτο. Πρέπει να πατάει η γραμμή. Οι Γάλλοι δεν τραβάνε τόσο πολύ το πόδι προς τα πίσω. 6-6 το σκορ καθώς έχουμε συμπληρώσει τα 3,5 πρώτα λεπτά. Εύστοχο τρίποντο από τον Τζόρτζεβιτς. Αυτός είναι ένας παίκτης που πέρσι σούταρε με 27% στο τρίποντο. Τώρα ο Άντερσεν θα απαντήσει κοντά στο καλάθι. Εκεί δεν είχε απάντηση η ομάδα της Οστάνδης. Ο Άντερσεν, ο οποίος έχει ύψος 2,12 και τέτοιον παίκτη σε αυτό το μέγεθος δεν διαθέτει η βελγική ομάδα. Ναι. Φάουλ από το Λάιτι. Και κυρίως η εμπειρία που έχει, αλλά τον βλέπουμε ότι προσπαθεί να παίξει πλέον σαν σέντερ. Δεν θέλει να κυνηγήσει πολύ τα σούτα περιφερειακά ή να παίξει το 4 που υπήρχε μια προσπάθεια κάποιες εποχές για να σαν τεσάρι να παίξει με το περιφερειακό. Για να τραβιέται απ' έξω από την κορυφή κυρίως και να σουτάρει. Βρήκε τη φάση στο πικερόλ, αλλά ακόμα δεν νομίζω ότι ειδικά απέναντι σε αυτό το δυνατό παιδί θα μπορέσει να παίξει από το low post. Θα το δείξουμε, θα δούμε. Τον Εσενίκ, ο οποίος κάρφωσε στο καλάθι των Γάλλων για το 11-8. Μέχρι στιγμής ο Τζόρτζεβιτς με 5 είναι ο πρώτος σκόρερ για την ομάδα της Οστάνδης. Ο Λάιτι για τον Άντερσεν, να που παίρνει το τρίποντο και θα ευστοχίσει. Ο Αυστραλός που δείχνει, θα έλεγα Μέμο, αναγεννημένο σε αυτά τα πρώτα λεπτά, γιατί τα τελευταία χρόνια τον είχαμε δει να παίρνει μια φθήνουσα πορεία, ίσως να βρήκε για το χαμένο ενθουσιασμό του στη Γαλλία. Η φθήνουσα πορεία νομίζω ότι κάποια στιγμή είχε πάρει μια υπεραξία. Οι ομάδες που τον είχαν περιμένουν να κάνει πράγματα και να φέρει τίτλους που δεν τους κατάφερε. Ίσως να είναι και αυτό βέβαια. Το καλάθι από τον Τζάκσον που τελείωσε τον ευνηδιασμό. Μπροστά η Βιλερμπάν με 11-13. Μέχρι στιγμής βλέπουμε για αυτά τα 5 πρώτα λεπτά του παιχνιδιού έναν αγώνα ανάμεσα σε ομάδες που έχουν ικανότητες και έχουν αρχίσει να τις ξεδιπλώνουν πάνω στο παρκέ. Βλέπουμε το ταλέντο της Βιλερμπάν αλλά και την ομάδα, γιατί όντως δουλεύει πολύ καλά σαν ομάδα η Οστάνδη. Αυτό μπορεί να θέσει απέναντι δηλαδή στην ποιότητα και στα ονόματα των παιχνών της Βιλερμπάν και στο ταλέντο, την αθλητικότητα που έχουν. Prince παίρνει το screen από τον Εσενίκ, αλλά στον Τζόρτζεβιτς στη δεξιά γωνία. Μέχρι μέσα αυτός βγάζει και πάλι προς τα έξω. Ελεύθερο το τρίποντο με τη λήξη των 24 από τον Τζον Prince, ο αριστερόχειρας που έχει αποφυτίσει από το Τενεσί. Σκοράρει για το 14-13. Green. Το Άντερσεν και πάλι στο χαμηλό post, αυτή τη φορά από την αριστερή πλευρά. Προσπαθήσει να βάλει τον Εσενίκ μέχρι μέσα και θα τον κερδίσει, ενώ ζητάει και φάουλ και νομίζω ότι υπήρχε Μέμο. Ναι, τον έσπρωξε με το κορμί του ο αμυντικός τη στιγμή δηλαδή που έκανε το άλαμα για το σούτ, αλλά επειδή ήταν χαμηλά οι διαιτητές δεν ασχοληθήκαν καθόλου με αυτό. Άστοχο τρίποντο από τον Πιέρ Αντουάν Ζήλε. Νομίζω θα ζήσει όλο το παιχνίδι η Οστάνδη με τα τρίποντα. Είναι ένα στοιχείο που και είναι και μια λύση απέναντι στην άμυνα της Βιλερμπάν, απέναντι δηλαδή στα προσόντα που έχουν. Το Ring Green σούτ από τα 7,5 μέτρα και είναι εύστοχο. Ο Αμερικανός που έχει κερδίσει 2 πρωταθλήματα στο NCAA με τους Gators της Φλόριντα. Πανεπιστήμιο από το οποίο έχει αποφυτίσει και ο James Gist. Η ιστορία του λέει ότι αισθάνεται πιο άνετα στο τρίποντο του NBA παρά στο ευρωπαϊκό. Γι' αυτό τον είδες και το σούτ που έγινε. Το απέδειξε τώρα έτσι. Πολύ πιο μακρινό. Εκπληκτική συνεργασία ανάμεσα στον Τζόρτζεβιτς και τον Εσενίκ, ο οποίος τελειώνει τη φάση. Ο Εσενίκ είναι ένας σέντερ 24 ετών με ύψος 2,6, γεννημένος στη Βενεζουέλα, αλλά έχει αμερικάνικη παιδεία, έχει αποφυτίσει από το Κρίχτον.
Ο Άντερσεν θα στοχίσει στο τρίποντο. Αμυντικό rebound με τα μακριά χέρια του από τον Prince. Το coast to coast και κερδισμένες βολές. Μετά το φάουλ από τον Jackson. Βλέπετε νωρίτερα σε επανάληψη. Εξαιρετική συνεργασία. Ο Άντερσεν εκεί έχασε τον Σενίκ. Ήταν πολύ καλή και η πάσα. Ο Άντερσεν δηλαδή έμεινε στο ενδιάμεσο μεταξύ του παίχτη με την μπάλα και του ψηλού και δυστυχώς εκείνη η μεγαλύτερη αδυναμία είτε για lob πάσα πάνω από τα χέρια του είτε ακόμα και για σκαστή. Δείχνει σε αυτό το κομμάτι ότι ακόμα οι συνεργασίες οι αμυντικές δεν είναι αυτές που πρέπει. Είναι πολύ καλύτερες τις Οστάνδης που δείχνει ότι είναι πιο έτοιμοι, δηλαδή σαν να έχει κάνει με καλύτερη και πιο πολύ προετοιμασία από ό,τι έχει κάνει η Βιλερμπάν. Παράγωγο προφανώς. Πλέον έτσι όπως είναι και ναι, αλλά και έτσι όπως είναι και οι υποχρεώσεις πολλές φορές των παιχτών αλλά και οι συμφωνίες που γίνονται, όσο πάει και οι προετοιμασίες μικρύνουν χρονικά. Η αλήθεια είναι ότι ο David Anderson για παράδειγμα είναι ο τελευταίος παίκτης που προσθέθηκε στο roster της Villeurbanne. Εξαιρετική ενέργεια με τελικό αποδέχτη τον Ahmad Nivins. Ο Nivins που πέρσι αγωνιζόταν στην Ορτές με 15,5 πόντους ανά αγώνα και το εκπληκτικό 40% στο τρίποντο για ένα παίκτη που αγωνίζεται στο 4 και στο 5. Κόψιμο πάνω στον Prince και προσπάθεια για ευνηδιασμό από τους Γάλλους με τον Taurean Green να οργανώνει πλέον την επίθεση. Είναι πλέον φυσιολογική τάση το να οι παίκτες να μπορούν να έχουν τα αθλητικά προσόντα και την τεχνική να παίξουν δύο θέσεις ακόμα και κυρίως στους ψηλούς, να μπορούν δηλαδή να καλύψουν και τις δύο θέσεις αμυντικά και επιθετικά που δυσκολεύει πάρα πολύ την άμυνα. Έχουμε σταματήσει δηλαδή να βλέπουμε ομάδες να αποφασίζονται σε πάρα πολύ ψηλούς παίκτες οι οποίοι συνήθως παίρνουν στο 5. Σε αυτά τα 4-5 αναφέρεσαι, τα οποία είναι και κινητικά και τρέχουν πολύ καλά πάνω στο παρκέ και διαθέτουν σούτ από μέση αλλά και κοντινή ή από μέση ή και μακρινή απόσταση. Ναι, κάνει πολύ πιο εύκολη τη δουλειά την προπονητική ενός προπονητή, δηλαδή εννοώ την καθημερινότητα της προπονητής, το σχεδιασμό, την τακτική όλα. Και δυσκολεύει πάρα πολύ την αντίπαλη ομάδα. Φάουλ από τον Prince πάνω στον David Lighty. Ο Ιωάνν Σαγκαρέ έχει περάσει στο παρκέ για την ομάδα της Villeurbanne και αυτός διεθνής. Πλέον 31. Ναι, ένα ταλέντο που δεν έφτασε ποτέ στο επίπεδο που και αυτός από την Villeurbanne θυμάμαι τις ακαδημίες, αλλά ενώ δοκίμασε την τύχη του και στην Ισπανία και στην Ιταλία δεν έφτασε ποτέ στο επίπεδο που περίμενε οι Γάλλοι. Έχει περάσει από το Μιλάνο πράγματι τη χρονιά 2008-9. Αυτός είναι ο Pierre Vincent. Αυτό που ακούσαμε στο τέλος να λέει ότι θέλει να περάσει μπάλα χαμηλά στο καλάθι και να μην σουτάρουν πολύ γρήγορα τρίποντο. Ναι, γιατί η Οστάνδη λειτουργώντας αρκετά σωστά αμυντικά μπορεί να τρέξει, να πάρει το rebound και έχει την ποιότητα να μπορεί να τρέξει, να βάλει εύκολο καλάθι. Και επειδή είναι και ψηλότερος δεν το θέλει αυτό, προτιμάει δηλαδή να πάει στα στηρίγματα, ειδικά κοντά στο καλάθι που έχει και να φθείρει και την άμυνα και σε βάθος χρόνου να δημιουργήσει προβλήματα στο στάδιο. Για πρώτη φορά οι Γάλλοι στο συν 6 με τον David Lighty να εκτελεί και δεύτερη βολή. Εύστοχος και σε αυτήν 24-17 εδώ απόφυτος του Ohio State που έχει περάσει επίσης από Καντού, Κρεμόνα, Ναντέρ. Από εκεί τον είδαν στη Villeurbanne, εκτίμησαν τις ικανότητές του και τον πήραν φέτος στην ομάδα τους. 24-17. Τζόρτζεβιτς, ο οποίος έχει περάσει και από τον Ηρακλή παλιότερα. Μπορεί να το θυμούνται ειδικά οι φίλοι του μπάσκετ στη Θεσσαλονίκη. Νέο κλέψιμο από τους Γάλλους. Μέχρι μέσα και το stop από τον Τζάρετ Μπέργκρεν. Τον βλέπετε εδώ. Κάνει αισθητή την παρουσία του κοντά στο καλάθι. Με ένα κόψιμο, γιατί το μπάσκετ είναι και άμυνα, δεν είναι μόνο επίθεση. Εδώ δίνει το screen στον
Μιχαήλοβιτς. Εκεί όμως υπάρχει καλή άμυνα και από τους Γάλλους. Παραλίγο να χάσουν εδώ την μπάλα. Και τη δουλειά του. Ένας παίκτης που βασίζεται στο σουτ. Travis Bander. Έχει 41% στο τρίποντο και νομίζω ότι απόλυτα λογικά πήρε το σουτ. Και νομίζω μπορεί να έχει και 30% στο δίποντο. Οπότε το καλύτερο πράγμα που έχει να κάνει είναι να σουτάρει στο τρίποντο. Προσπαθεί να πατήσει από την περιφέρεια και τα καταφέρνει τελικά ο Μιχαήλοβιτς. Άλλη μια προσθήκη για τους Βέλγους. Ο Διεθνής Μαυροβούνιος που μειώνει σε 20-24 και το νέο time out αυτή τη φορά από τον Pierre Vincent, τον βλέπετε εδώ. Η αλήθεια είναι ότι πριν από το τζάμπολ λέγαμε Μέμο Ιωάννου ότι η Βιλερμπάν δείχνει να έχει ένα μικρό προβάδισμα και κάτι τέτοιο αντικατοπτρίζεται μέχρι στιγμής και πάνω στο παρκέ. Κοίταξε, από την πλευρά της ο Στάνδης είναι να θαυμάζεις την προσπάθεια που κάνουν στην άμυνα με λιγότερα προσόντα και στην επίθεση προσπαθώντας κυρίως με 4 περιφερειακούς να δημιουργήσουν μικρά ρήγματα στην άμυνα για να έρθει η βοήθεια. Προσπαθούν κυρίως με τρίποντο που το πιστεύουν και το έχουν να διεκδικήσουν το παιχνίδι. Από εκεί και πέρα είναι φυσιολογικό να περιμένουμε τα ποσοστά της στο τρίποντο, οπότε εκεί θα καθορίσει πόσο θα μείνει στο παιχνίδι και αν μπορεί να το διεκδικήσει και το ρυθμό ο οποίος θεωρητικά θα βελτιώνεται σε τον χρόνο της Βιλερμπάν. Να δούμε τώρα ποιος θα υπερισχύσει από τους δύο. Οι Γάλλοι έδειξαν να παίρνουν μια διαφορά με το που έκαναν τους αγώνες. Ας πάμε όμως σε μια μικρή διαφημιστική διακοπή και επιστρέφουμε. Έναρξη της δεύτερης περίοδου, ο Στάνδη Βιλερμπάν 20-24 στο δεύτερο knockout παιχνίδι και το goal foul από τον Τζάρετ Μπέργκρεν. Μετά από το pick and roll το foul έχει γίνει από τον Αχμάντ Νίβινς. Καταπληκτική πάσα, δηλαδή ακόμα και ο Μπέργκεν δεν την περίμενε, γι' αυτό πήγε να την έπιασε με δεύτερη προσπάθεια. Goal foul, 24-22 το σκορ, έστω και αν δεν το έχουν βάλει μέχρι στιγμής οι διοργανωτές στο σκορ που βλέπετε. 24-23 λοιπόν, αν και είχε φύγει μπροστά με 7 η Βιλερμπάν, πλέον το παιχνίδι είναι και πάλι στον πόντο. Λάθος από τους Γάλλους και ευκαιρία για ευνηδιασμό για τους παίκτες της Οστάνδης. Περίτεχνη ενέργεια και τελείωμα ακόμη μια φορά από τον Μπέργκερ, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Ωραία φάση όμως και στη διείσδυση. Βήματα τώρα από τον Νίβινς, ο οποίος δέχτηκε ένα σπρώξιμο. Οι διαιτητές όμως έκριναν ότι δεν υπήρχε φάουλ, ότι απλά έχασε την τρίπλα. Βλέπετε εδώ ότι τον έχει σμπρώξει από πίσω ο Μπέργκερ. Ενδεχομένως ένα σφύριγμα που πήραν οι γηπεδούχοι. Κρυβόταν για το σώμα του. Αυτός είναι ο Ματέους Πονίτκα, ο Πολωνός που θεωρείται το next big thing για την ομάδα της Οστάνδης. Το φάουλ από τον Travis Bander. Μιχαήλοβιτς έβγαλε ελεύθερο σούτ, το οποίο δεν το πήρε όμως ο Μούγια. Και τώρα στη λήξη της επίδεσης ασφαλώς έγινε ένα σούτ με χειρότερες προϋποθέσεις, όμως το φάουλ πάνω στον Πονίτκα
ο οποίος μάζεψε το rebound, μια μπάλα ορφανή που αναζητούσε από δέκτη και στην καρδιά της γαλλικής άμυνας. Δείτε εδώ τι έγινε ακριβώς. Η προσπάθεια του Μπέγκεν να συνεχίσει να πιέζει και να σπρώχνει, κατάφερε και έχασε την μπάλα ο αμυντικός και του ήρθε στα χέρια του ώστε να είναι μπροστά στο καλάθι. Αυτός είναι ο Ντάριο Τζέρτζια, ο οποίος αναδείχθηκε κορυφαίος coach της Βελγικής Λίγκας το 2012-2013. Δεν έχει σχέση με τον... Πρέπει να το ψάξουμε λίγο αυτό το μέμο. Λογικό πρέπει να είναι. Οι φιλοδοξίες του είναι πάρα πολύ ψηλές και έχει όρο στο συμβόλαιό του ότι αν βρει πρόταση από ομάδα που αγωνίζεται στον όμιλο της Ευρωλίγκας να αποδεσμευτεί για να πάει να την αναλάβει. Να έχει το δικαίωμα ή να το συζητήσει. Να έχει το δικαίωμα. Ναι. Τόσο πολύ πιστεύει στις ικανότητες του. Η ομάδα του πάντως πράγματι περνά μπροστά με 25-24, καθώς υπάρχει ένα επιμέρους 8-0 για την Οστάνδη. Μπέιντερ θα αστοχίσει το σουτ, παλεύει για το επιθετικό rebound ο Νίβινς και τελικά κερδίζει την επίθεση για την Βιλερμπάν. Το είναι ο Αμαρά Σι που πάλεψε και πήρε την νέα επίθεση για τους Γάλλους. Νέο φάουλ υπέρ της Βιλερμπάν με 8 και 15 να απομένουν για το ημίχρονο. Οι Γάλλοι που δείχνουν μέμο να αντιμετωπίζουν μια επιθετική δυσκολία. Ναι, η αλλαγή της πεντάδος έδωσε κάποια, μάλλον δημιουργεί κάποια θέματα στην λειτουργία τους. Ακόμα και ο Ρούκι, ο Μπέντερ που μπήκε μέσα, δείχνει ότι δεν είναι έτοιμος ίσως για αυτό το παιχνίδι ακόμα ή και γενικά θέλει χρόνο για να το... και εμπειρία για να παίξει. Τράβις Μπέιντερ, ο οποίος είναι απόφυτος του Όκλαντ, στο οποίο σούταρε με 41% τρίποντο και βέβαια είναι ένα στοίχημα για τους Γάλλους. Όλα τα νεαρά παιδιά είναι αναλόγως και το πρόγραμμα που έχουν. Μάχη για το rebound. Το Όκλαντ είναι ένα μικρό πανεπιστήμιο, δηλαδή ας πούμε ο ψηλός της ο Στάνδης που έρχεται από το Wisconsin δείχνει πολύ πιο προσαρμοσμένος, γιατί το πρόγραμμα και το επίπεδο του πανεπιστήμιου είναι καλύτερο. Τον βλέπεις εδώ και δείχνει ότι μπορεί να προσαρμοστεί πιο εύκολα. Τελείωσε την φάση. Ο Μπέργκερ είναι μια περίπτωση μέμο που στόχευε στο NBA, δεν έγινε ποτέ draft όμως, και αυτό που εξήγησε τότε στο Wisconsin είναι ότι θα πάω όπου μου δώσουν ένα συμβόλαιο, όπου μου δώσουν χρήματα για να παίξω μπάσκετ. Έχει σπουδάσει οικονομικά, δεν θέλει όμως να τα ακολουθήσει. Το πάθος του είναι το μπάσκετ και αυτό επιδιώκει να κάνει. Βρήκε την Οστάνδη και εκεί πλέον δίνει ό,τι μπορεί καλύτερο. Όχι, δείχνει ότι έχει πολύ καλά στοιχεία για ψηλός. Εύστοχο τρίποντο από τον Ματέους Πονίτκα. Εδώ τον Πολωνό τον βλέπετε. Πέρσι στο EuroCup σούταρε με 36% έξω από τα 6,75. Εδώ βάζει μπροστά την Οστάνδη με 4 και το φάουλ από τον Μπέργκρεν πάνω στον Αχμαντ Νίβινς. Αλλαγές από τον Βενσάν και ο Άντερσεν και ο Τζάκσον εντός αγωνιστικού χώρου. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το rotation πολλές φορές επιφέρει μεγάλες μεταπτώσεις στην απόδοση μιας ομάδας, αλλά υπάρχουν προπονητές που αγωνίζονται με το ρολόι στο χέρι. Ειδικά αυτή την εποχή, αλλά αυτή τη στιγμή όμως η Βιλερμπάν αρχίζει και αισθάνεται ότι δεν θα είναι δείχνει ότι δεν θα είναι ένα εύκολο βράδυ για αυτούς. Βέβαια, στο μυαλό των προπονητών μπαίνουν πολλοί παράγοντες μέσα. Από τη στιγμή που υπάρχουν διαδοχικοί αγώνες, νοκάουτ παιχνίδια και μία θέση ανάμεσα στις 8 ομάδες που δίνει τον δρόμο στους ομίλους Ευρωλίγκας, είναι λογικό νομίζω να μοιράζουν χρόνο συμμετοχής. Ναι, αλλά να αισθάνονται όμως ότι και ότι η λειτουργία της ομάδας δεν θα αλλάξει πάρα πολύ. Δηλαδή ένα νέο παιδί, ένα ρούκι από την Αμερική αυτή τη στιγμή, να τον βάλεις μέσα σε ένα νοκάουτ παιχνίδι, το πιο φυσιολογικό είναι να μην προσαρμοστεί.
Και επειδή μιλάμε για νοκάουτ παιχνίδια, αυτή τη στιγμή η ομάδα πρέπει να κερδίσει. Δηλαδή τη δυνατότητα να μοιράσει χρόνο θα την έχει κάποια στιγμή όταν το σκορ ξεφύγει αρκετά. Και να μπορεί να αισθάνεται πολύ πιο άνετα. Διαμαρτυρίες για το φάουλ του Ζιλέ, το οποίο δίνει βολές. Πρώτη εύστοχη από τον Αμαρασί. Ποιος αγωνίζεται από πέρσι στη Βιλερμπάν. Νομίζω ξεκίνησε και στη Βιλερμπάν αυτό το παιδί, πρέπει να έφυγε και ξαναεπέστρεψε. Είναι πορείες που κάνουν πραγματικά, ακολουθούν μια εντελώς διαφορετική λογική από αυτή που ξέρουμε, με την συμμετοχή στην ομάδα της Ακαδημίας, κάνοντας ένα μικρό σκάουτινγκ για τους Γάλλους. Αυτό διαπιστώνεις, δηλαδή ότι οι μισοί και παραπάνω έχουν περάσει από εκεί. Έχουν και μεγάλη δεξαμενή από παιδιά με αθλητικά προσόντα για να μπορούν να τους δουλέψουν. Ειδικά από τις απικίες που έχουν, τους έχρωμους που έχουν, είναι μεγάλη και η πληθώρα και η δυνατότητα να μπορέσουν να τους φιλοξενήσουν, να τους φέρουν και να δουλέψουν προπονητικά μες στα γήπεδα. Ασκοτρίποντα από τον Σι, εύκολο το rebound για τους Βέλγους. Και τώρα Μιχαήλοβιτς. Βγαίνει το τρίποντα από την αριστερή πλευρά και είναι εύστοχο για τον Πονίτκα, ο οποίος ευστοχεί για δεύτερη φορά από τα 6,75. Και δείχνει πάρα πολύ ζωντανός και με αυτοπεποίθηση να παίξει το παιχνίδι. 33-28 πλέον, η Οστάνδη είναι μπροστά με 5. Τζάκσον. Βγάζει το τρίποντο και είναι εύστοχο από τον Τόριν Γκριν. Έχει περάσει και από το NBA με το Denver αλλά και το Portland. Τη χρονιά 2009-2010 αγωνίστηκε με τα χρώματα της ΑΕΚ. Η ΑΕΚ η οποία επανήλθε στα μεγάλα σαλόνια έπειτα από μια πολύ μεγάλη περιπέτεια. Και αυτό είναι το μοναδικό στοιχείο το οποίο δίνει χαμόγελα μέσα σε ένα κατά τα άλλα σκυφροπό περιβάλλον με όσα έχουν συμβεί με το Πανιόνιο. Αυτός είναι ο Μπέργκρεν, τον σημάδεψε στο νωρίς Μέμο. Τον κατάλαβες ότι είναι ένας παίκτης που έχει πολλά θετικά στοιχεία πάνω του. Απαντά ο Τζάκσον με μια περίτεχνη ενέργεια. Τζάκσον ο οποίος πάντως δείχνει να παίζει πολύ καλά στο ένας με έναν και όχι τόσο να βγαίνει από το σύστημα της ομάδας. Και γι' αυτό ίσως δεν είναι... θεωρείται ένας παίκτης, ένα γκάρ το οποίο μπορεί να βοηθήσει την ομάδα, δηλαδή σε τέτοιες καταστάσεις και όχι τόσο πολύ να διευθύνει το παιχνίδι. Μένει μπάλα στα χέρια των Βέλγων, δεν κατάφερε να εκδηλώσει επίδεση ο Μουμπάι Μούγια. Βλέπετε εδώ καλή άμυνα από τους Γάλλους. Ο Μπέργκρεν του έβγαλε την μπάλα. Έμεινε η μπάλα όμως. Έχει κουραστεί και είχε βγει και από τη βάση του για να μπορέσει να ανέβει προς το καλάθι. Τον είδες πώς ανέπνευσε βαριά. Ναι, γι' αυτό είχε πέσει το σώμα του μπροστά και ήταν πολύ δύσκολο να βρει το καλάθι. Κόβει ο Εσενίκ τον Άντερσεν. Νέα όμως επίθεση για τους Γάλλους που κάνουν τα βήματα. Ο Λάιτι μπροστά στον Ζήλε. 35-33, το μόνο σίγουρο είναι ότι παρακολουθούμε ένα ντέρμπι. Ναι, αυτό ελπίζαμε και από την αρχή και τη κουβέντα και τη συζήτηση που κάναμε. Δηλαδή να δούμε ένα ωραίο παιχνίδι, ένα παιχνίδι που να είναι κλειστό. Ανταγωνιστικές και οι δύο ομάδες. Προσπαθούν κάθε μία να εκμεταλλευτούν τα καλύτερα χαρακτηριστικά τους. Εδώ το drive και η πάσα προς τα έξω νομίζω... Ναι, εδώ ήταν λίγο η απειρία των ομάσεως, ειδικά από τους παίκτες, όχι τον ψηλό ο οποίος το κόψει το καλάθι, τους δύο άλλους παίκτες τους περιφερειακούς, ώστε να του δώσουν τη δυνατότητα να τους δει και να μπορέσει να πασάρει χωρίς να είναι κλεισμένη η διαδρομή της μπάλας. Αυτό ήταν το πιο σημαντικό. Και του ξέμεινε μόνο αυτή η πάσα που ήταν πολύ δύσκολη μέσα σε κίνηση, με πολλά χέρια και σώματα που ήταν πολύ δύσκολη να την πιάσει. Οι Γάλλοι μαζεμένοι μέσα σε ένα τετραγωνικό μέτρο. Στοιχείο που πολλές φορές μαρτυρά
ένα νοητικό κλίμα, αρκεί αυτό να είναι αληθινό. Βόλες μετά το φάουλ για τον Τόριν Γκριν. Φάουλ από τον Κέντεν Σερόν. 35-35, νέα ισοβαλία στο παιχνίδι, 3 και 34 για το ημίχρονο. Τζόρτζεβιτς, ο οποίος επανήλθε στον αγωνιστικό χώρο. Με όλο το αρχικό σχήμα κατά κάποιο τρόπο επανήλθε. Σερόν. Το τρίποντο είναι εύστοχο από τον Μούδια. Ένα παίκτη έμπειρο, 31 ετών. Άντερσεν παίρνει το φάουλ από τον Τζόρτζεβιτς και δικαίωμα για βολές. Τζόρτζεβιτς, ο οποίος αγωνίζεται από το 11 στην Οστάμβη. Άργησε να έρθει σαν βοήθεια. Ήταν από την πλευρά με τους περισσότερους αμυντικούς και έπρεπε σαν τελευταίος να έρθει λίγο πιο γρήγορα. Ρισκάροντας να αφήσει, ναι. Να αφήσει βέβαια για λίγο δύο επιθετικούς με το συμπαίχτη του ένα αμυντικό και να ξαναπρολάβει, και επειδή δεν πίστεψε ίσως αυτή την πάσα τόσο πολύ, άργησε και έκανε το φάουλ. Στην Ελλάδα τον είχαμε συνηθίσει με μαγιά, εδώ τον έχουμε καταλήψει, καθώς έχουν περάσει και τα χρόνια. 38-37 από τις βόλες του Άντερσεν. 3 τελευταία λεπτά πλέον για το πρώτο ημίχρονο. Τζόρτζοβιτς. Πάνω του είναι ο Γκριν. Μούγια. Για τον Εσενίκ στο χαμηλό post με αντίπαλο τον Άντερσεν. Εδώ οι ρόλοι έχουν αντιστραφεί. Καλή άμυνα από τον Αυστραλό, ο οποίος κερδίζει για τη φάση, καθώς η μπάλα βγήκε από τα χέρια του Εσενίκ έξω. Προσπάθησε με μια τρίμπλα να τον κερδίσει και ο άλλος ψηλότερος ήταν πολύ δύσκολο μετά να πάει μακριά από τα χέρια του. 38-37. Στο λάθος από τους Γάλλους και το γρήγορο παιχνίδι το οποίο θέλει να δείξει ο Μούγια. Βγήκε όμως το ελεύθερο σουτ για τον Τζόρτζεβιτς, είναι για 3 και είναι εύστοχο. Φαινόταν σαν πέναλτι αυτό για τον Ντούσαν Τζόρτζεβιτς. 41-37 και time out από τον Πιέρ Βενσάν. Εντάξει, οι Βέλγοι αισθάνονται άνετα, κάνουν αυτό που τους αρέσει μες στο παιχνίδι και αυτό που θέλουν να, ειδικά με το σουτ. Διεισδύουν, τραβάνε τις άμυνες και μετά βρίσκεται ένας ελεύθερος παίκτης για να, ειδικά το τρίποντο, για να εκτελέσει. Ομάδα κοντρολαρισμένη που ξέρει τι θέλει πάνω στο παρκέ. Χωρίς να υπάρχει το μεγάλο κορμί. Είδαμε στην περιστροφή ο Γκριν να έχει πάει πάνω που ήταν στην κορυφή στον παίκτη στο Στάνδης και ο Σάι πίστευε ότι πριν ήταν δικός του, έπρεπε να πάει και αυτός και έμεινε ελεύθερος. Ο Τζόρτζεβιτς που το έβαλε. Δηλαδή αυτά είναι τα πράγματα τα οποία ίσως θέλουν χρόνο μέσα από την προπόνηση για να μπορούν να γίνουν αυτοματισμοί χωρίς να σκεφτείς ότι επειδή είναι δικός μου πάω δίπλα στο συμπαίχτη μου να φυλάξω κι εγώ και να μείνουν δύο με έναν, οπότε ένας να είναι ελεύθερος. 2 και 22 για το ημίχρονο. Οι Βέλγοι είναι μπροστά με 4. Λάιτι. Βάλα πηγαίνει στον Άντερσεν και μαζί το φάουλ από τον Εσενίκ, το οποίο είναι ξεκάθαρο νομίζω. Γι' αυτό και ο σέντερ από τη Βενεζουέλα δεν διαμαρτυρήθηκε καθόλου. Δύο νέες βολές. Έχω την αίσθηση ότι το όνομα του Άντερσεν του έδωσε το φάουλ περισσότερο και επειδή ήταν και η κίνηση λίγο απότομη του. Φάνηκε να τραβάει σαν να είχα την αίσθηση ότι περισσότερο στην μπάλα πήγε παρά να πήρε το χέρι. Θα το δεχτώ, γιατί όσα έχεις ζήσει εσύ, εγώ θέλω γύρω στις 7 με 8 φορές. Όχι, πολλές φορές εκείνη τη στιγμή μπορεί να υποστηρίξεις και αυτόν ο οποίος είναι σε αδύναμη θέση. Δηλαδή που κάνει μια προσπάθεια να σταματήσει τον σέντερφορ που είναι σε καλύτερη θέση από αυτό.
41-39 από τις βολές του Άντερσεν που φτάνει στους 11 πόντους. Είναι ο πρώτος σκόρερ για την Villeurbanne. Αμέσως δηλαδή κάνει αισθητή την παρουσία του, γι' αυτό και παίρνει πολύ χρόνο συμμετοχής. Μούγια για τον Εσενίκ, πάσα στο 1 μέτρο, πολύ δύσκολα πράγματα. Προσπαθεί να σώσει την επίδεση. Φαινόταν εξ αρχής όμως ότι ήταν μια κακή επίδεση. Ναι, ότι είχαν μπερδευτεί. Τζάκσον μέχρι μέσα, παλεύει και τα καταφέρνει τελικά ο Ζαν Πιέρ Λιβιό να σκοράρει για την Villeurbanne για μια νέα ισοπαλία. Ο Λιβιό, ο οποίος είχε υπογράψει με τους Σαν Αντώνιο Σπέρς, προφανώς έγινε προξενιό από τον Τόνι Πάρκερ. Είναι πολύ νεαρός, νομίζω αντί να τον δώσουν στο D-League τον στείλανε στη Γαλλία. Αν νομίζω το 93 είναι. Είναι γεννημένος το 94. Έχει ύψους 2-4. Και εδώ ο Άντερσεν που τελειώνει τη φάση, εκμεταλλευόμενος ασφαλώς το ύψος του, την εμπειρία του και τα πολύ μακρύτερα χέρια του. Βάζει μπροστά και πάλι τη Villeurbanne. 43-41. Έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Και αν μη τι άλλο, ο βαθμός της ανετοιμότητας των ομάδων είναι δεδομένος και ευδιάκριτος. Όμως ο ανταγωνισμός που υπάρχει ανάμεσα σε Οστάνδη και Villeurbanne έχει δώσει μια ξεχωριστή ομορφιά στο παιχνίδι μου. Ναι, είναι τελείως διαφορετικές ομάδες. Δείχνουν δηλαδή ότι η φιλοσοφία του παιχνιδιού τους είναι τελείως διαφορετικό. Η Villeurbanne προσπαθεί να πλησιάσει το καλάθι, δηλαδή προσπαθεί να έχει την πρώτη επιλογή είτε από το low post να επιτεθεί είτε να πάει σε lay-up. Απ' την άλλη πλευρά, κατά κάποιο τρόπο η Οστάνδη κάνει προσποίηση ότι θα πάει προς το καλάθι και προσπαθεί να βρει τα περιφερειακά σουτ που είναι ένα από τα στοιχεία του παιχνιδιού της. Στα τρίποντα η Οστάνδη σουτάρει με 53%, έχει 7 στα 13. Από την άλλη πλευρά η Villeurbanne με 3 στα 8, ποσοστό 37%. Όμως η Villeurbanne είναι αυτή η οποία κυριαρχεί στα rebound, έχει 16 έναντι 9 και μάλιστα έχει πάρει 4 επιθετικά. Αυτό σημαίνει ότι έχει ανανεώσει άριθμες φορές την επίδεσή της. Εντάξει, επειδή είναι και αρκετά άστοχη, έχει περισσότερα νούμερα να διεκδικήσει, περισσότερα rebound να διεκδικήσει στην επίδεση. Από την άλλη πλευρά, στις 14 assist η Οστάνδη, ένα νούμερο πάρα πολύ μεγάλο για ένα και μόνο ημίχρονο. Στις 7 η Villeurbanne. Μέχρι μέσα ο Τζορτζεβίτς θα αστοχίσει. Rebound από ποιον? Από τα χέρια του Άντερσεν εκτός αγωνιστικού χώρου. Κερδίζει ο Εσενίκ τη μονομαχία. ...14 δευτερόλεπτα στη διάθεση των Βέλγων. Η επαναφορά με τον Prince. Τζορτζεβίτς. Εσενίκ. Δυναμικός, προσπαθεί να τελειώσει με το αριστερό. Πάλεψε ο Prince για το rebound, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Πλέον επίθεση για τους Γάλλους. Αν την εξατελήσουν θα μείνουν 4-4,5 δευτερόλεπτα στους Βέλγους. Αυτό θέλει να κάνει ο Γκριν, ο οποίος πηγαίνει σε εκπληκτική ενέργεια. Όμως ο Λιβιό θα κοπεί. Και τώρα η επίδεση για τον Prince που τελειώνει από τα δεξιά με αριστερό lay-up. Αυτό είναι και το σκορ του ημιχρόνου με το καλάθι από τον John Prince. Εδώ η απειρία του μικρού στη Villeurbanne έφερε και το καλάθι από την άλλη πλευρά. Μια προσποίηση ενδεχομένως. Ναι, μια προσποίηση γιατί είχε και το χρόνο, δεν είχε πρόβλημα χρόνου. Πολλές φορές αντί να κάνεις μια επιλογή με μεγάλο ρίσκο είτε να σε κόψουν ή να κάνεις κάποιο λάθος, ειδικά προς το τέλος της περίοδου. 43-43 στο ημίχρονο, προμηνύεται μια σπουδαία μονομαχία στο δεύτερο μισό, την οποία θα παρακολουθήσετε από τα κανάλια της Νέριτ. Προς το παρόν μια σύντομη διακοπή 1 λεπτού και επιστρέφουμε πριν από την έναρξη της τρίτης περίοδου.
Στάνδη και Βιλερμπάν επιστρέφουν στους πάγκους για να ετοιμαστούν οι πεντάδες για το δεύτερο ημίχρονο. Το πρώτο ολοκληρώθηκε στο 43-43 ανάμεσα σε Βέλγους και Γάλλους και βέβαια το τι μας επιφυλάσσει στο δεύτερο ημίχρονο είναι ένα μεγάλο ερωτηματικό. Μέμο Ιωάννου, μου έλεγες νωρίτερα στη διάρκεια της ανάπαυλας ότι αν μείνει σε ένα ικανοποιητικό ποσοστό κοντά στο 50% το τρίποντο της βελγικής ομάδας, τότε θα μπορέσει να μείνει μέσα στο παιχνίδι μέχρι το τέλος. Ναι, βλέπουμε δύο διαφορετικές φιλοσοφίες στο παιχνίδι των δύο ομάδων. Η Βιλερμπάν να προσπαθεί να χτυπήσει κοντά στο καλάθι, γιατί έχει και την υπεροπλία. Και την άλλη πλευρά, η Οστάνδη με κυριότερο όπλο του τρίποντο. Συνήθως μακροπρόθεσμα, δηλαδή στη διάρκεια του παιχνιδιού, υπερισχύει η ομάδα η οποία πάει περισσότερο στις βολές και πλησιάζει περισσότερο το καλάθι για να σκοράρει. Αλλά εντάξει, ας περιμένουμε να δούμε. Σίγουρα πάντως το γεγονός ότι υπάρχει ο χαρακτήρας του knockout δίνει μια εντελώς διαφορετική γοητεία σε αυτό το παιχνίδι, όπως και σε κάθε άλλο παιχνίδι των προκριματικών. Το πρόβλημα πάντως έχει να κάνει με το ότι ο κόσμος δεν ανταποκρίνεται στο βαθμό που θα ανέμεναν οι διοργανωτές. Ίσως αυτό που ανέμεναν να ήταν τελείως πλασματικό. Το να κάνεις τόσα παιχνίδια στο ίδιο μέρος και σε μια μικρή αγορά, νομίζω και είναι πολύ δύσκολο να γεμίσει το παιχνίδι. Ας φανταστούμε η Οστάνδη να μείνει έξω, να δούμε τα επόμενα παιχνίδια. Θα είναι ίσως ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Έχω την εντύπωση ότι πλέον αυτά τα μεγάλα τουρνουά με τις 8 ομάδες στο ίδιο μέρος, στο ίδιο γήπεδο, δημιουργεί προβλήματα. Ίσως πρέπει να αρχίσουν όπως το ποδόσφαιρο, να σκέφτονται δηλαδή να σπάνε τις διοργανώσεις για να μπορέσουν να μπαίνουν σε μεγαλύτερες αγορές και με κόσμο που μπορεί να γεμίσει το γήπεδο. Θα δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Εδώ πάντως ο Εσενίκ σκοράρει για το 45-43 της Βιλερμπάν. Εκεί με το σώμα του έσβρωξε και πήρε το επιθετικό rebound για να δώσει 2 πόντους στην Οστάνδη, που εδώ δίνει την απάντηση μάλλον με τον Travis Bader. Όχι, είναι ο Αμαράσι. Γίνεται μια προσπάθεια από την αρχή του παιχνιδιού να κόψουν τον Σι από το επιθετικό παιχνίδι της Βιλερμπάν. Αυτό όμως τώρα έδωσε τη δυνατότητα με ένα καλό screen και χωρίς να γίνει η κατάλληλη αλλαγή που έπρεπε να γίνει, να βρεθεί ολομόναχος κατά το καλάθι και να μπορέσει να σκοράρει και να πάρει το φάουλ. Ο Σι, ο οποίος στο πρώτο μήχρονο ήταν μάλλον αποκομμένος από την άμυνα. Ναι, αυτό προσπαθεί να κάνει ο Στάνδη. Γι' αυτό ακόμα και στα pick and roll που παίζει ο Σι, δηλαδή παίζουν, για να το καταλάβουμε, σπρώχνουν το Σι να βγει έξω από την τροχιά του pick and roll, ώστε να μείνει ο αμυντικός μαζί του, για να μην μπορεί να ανοίξει και να βρει το ελεύθερο σουτ. Το λάθος είναι από τον Wes Wilkinson. Ο Prince υποστηρίζει ότι παρενευλήθη γαλλικό χέρι. Η μπάλα όμως είναι για τη Βιλερμπάν. Με τον Τόριν Γκριν. Και ο πατέρας έχει αγωνιστεί στο NBA και ο ίδιος είχε ένα πέρασμα. Οι Γάλλοι που θα στοχίσουν και τώρα ο Τζον Prince πάει μέχρι μέσα. Πολύ φιλόδοξη η ενέργειά του. Το απέφερε πάντως. Επιθετικό φάουλ. Επιθετικό φάουλ το οποίο κέρδισε ο David Lighty. Θα ξαναδούμε εδώ με ποιον τρόπο. Το φάουλ δίνεται επιθετικό γιατί ο Prince βρίσκει στο στήθος τον Lighty. Οριακό έχω την αίσθηση, γιατί είχε σταματήσει την τρίμπλα ο επιθετικός και μετακινιόταν και ο αμυντικός. Δηλαδή δεν συνέχισε με τρίμπλα ώστε να μπορεί να κινηθεί για να πάρει το επιθετικό φάουλ. Τώρα εντάξει, είναι στην κρίση του διαιτητή και ίσως έχει και τη γωνία καλύτερα από εμάς να το δει. Σι με αντίπαλο το Wilkinson. Είναι στον Lighty. Ο Άντερσεν σε μία από τις αγαπημένες του θέσεις θα στοχίσει όμως. Εδώ η μπάλα πήγε πολύ νωρίς στον Εσενίκ. Δεν είναι παίκτης που θα χειριστεί
την κατοχή και βέβαια το πολύ εύκολο καλάθι από τον Αμαρασί βάζει μπροστά τη Βιλερμπάν με 47-45. Εδώ ένα νομίζω παιδικό λάθος από τους δεν νομίζω ότι υπήρχε λόγος να πασάρει στο ψηλό στο τρέξιμο επάνω. Άστεγος ο Wilkinson για 3. Εύκολο το rebound για τους Γάλλους και ο Τζάκσον. Φάουλ από τον Εσενίκ που δείχνει στις δύο τελευταίες φάσεις να έχει χάσει λίγο το μυαλό του. Χωρίς βέβαια να ευθύνεται και αυτός, γιατί νομίζω το απαγορεύεται εσείς οι προπονητές με το να δίνετε στο ψηλό την μπάλα ενώ εξελίσσεται ένας ευθυνδιασμός. Υποτίθεται ξέρεις και τη δυνατότητά του αν μπορεί να χειριστεί την μπάλα στη μέση του γηπέδου με ταχύτητα. Αλλά αυτή τη στιγμή και αυτό το παιδί πάλεψε 2-3 φορές κοντά στα καλάθια. Έχασε και την μπάλα και γι' αυτό βγήκε εκτός. Το καλάθι από τον Σι που δίνει προβάδισμα 4 πόντων στη Βιλερμπάν. Ο Αμαρασί μάχες για το rebound, θα επικρατήσει ο Γκριν. Ο Σι που έχει φτάσει στους 12 πόντους. Τώρα ο Άντερσεν θα του επιστρέψει την μπάλα. Νέα επίδεση για τους Γάλλους. Και το μακρινό τρίπολο από τον Γκριν είναι εύστοχο. 52-45, το πανηγυρίζει. Τον βλέπετε εδώ, το Ring Green, 29 ετών πλέον. Έχει περάσει από τη Σαραγώσα, από την ΑΕΚ. Τότε σούταρε ποσοστό 39% στο τριπόντο. Μετά το ελληνικό πρωτάθλημα πήγε στην Γκραν Κανάρια, στην Τουρκία την Τόφας, στη Λιμόζ πέρσι. Μια σύντομη διακοπή και παρερχόμαστε για να δούμε τη συνέχεια. Ποιοτικά και οικολογικά προϊόντα από την ελληνική βιομηχανία χρωμάτων Berling. Berling. Το χρώμα έχει όνομα. Οι πανηγυρισμοί των Γάλλων μετά τα τελευταία πετυχημένα καλάθια της Βιλερμπάν και ο Τόνι Πάρκερ μέσα σε αυτούς. Η αστοχία στα τρίποντα και 2 λάθη που έκανε. Η Οστάνδη έδωσε τη δυνατότητα στην Βιλερμπάν να αρχίζει να ηγείται στο σκορ στο παιχνίδι. 52-45 το σκορ, χωρίς να έχουν ολοκληρωθεί τα 3 πρώτα λεπτά της τρίτης περίοδου. Από το 43-43 δηλαδή του ημιχρόνου οι Γάλλοι τρέχουν ένα επιμέρους σκορ 9-2 και ουσιαστικά 9 αναπάντητους πόντους μετά το καλάθι του Εσενίκ στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Τζόρτζεβιτς. Παίρνει το φάουλ από τον Γκριν. Το καλάθι δεν μετράει όπως λένε οι διαιτητές. Διαμαρτυρίες από τον Τζόρτζεβιτς αλλά και τον Τζέρτζια. Μέμο, τι λες? Νομίζω ότι ο διαιτητής έχει δίκιο. Και εγώ αυτό νομίζω. Έστω και αν υπάρχουν αποδοκιμασίες. Για να ξαναδούμε. Ήτανε μία τρίμπλα πιο νωρίς το φάουλ, η επαφή. Και υπήρχε για τεχνική ποινή όπως βλέπουμε. Με τον Τζάκσον να εκτελεί την βολή. 53-45. Οι Βέλγοι που νομίζω ότι θέλησαν να πιέσουν σε μια φάση στην οποία δεν είχαν δίκιο. Γιατί είχαν προηγηθεί 2-3 σφυρίγματα υπέρ της Βιλερμπάν στο πρώτο ημίχρονο. Ενδεχομένως η πιο βαριά φανέλα εννοώ των Γάλλων. Αλλά τώρα το φάουλ δεν δικαιολογούσε αυτή την ένταση. Πικέ ρόλ με τον Άντερσεν, η μπάλα στα πόδια του ψηλού και κατευθείαν εκτός αγωνιστικού χώρου. Η ένταση μπορεί να έρχεται επειδή αισθάνονται την πρώτη του ξεφύγει το παιχνίδι. Όχι τόσο πολύ από το σφύριγμα. Νομίζω άλλωστε ότι φιλοσοφημένα οι προπονητές πηγαίνουν σε τέτοιες αντιδράσεις όταν αισθάνονται ευάλωτοι.
Ναι, εντάξει, είναι μια φυσιολογική αντίδραση που μακάρι να έχεις τη δυνατότητα να ξέρεις ποια είναι τα ωριά της και πόσο μπορεί να πιέσεις ή να πεις. Εδώ οι διαιτητές χρειάζονται τη χρήση του instant replay. Σε ποια φάση όμως? Το σκορ είναι στους συν 8 για τη Βιλερμπάν, 53-45. Έχω και εγώ την απορία για ποιο λόγο ζήτησε το instant replay. Μετά από μια φάση δηλαδή να ξανακοιτάξεις πάλι πίσω. Διακοπή στο παιχνίδι. Οι διαιτητές επιδεικνύουν μια σχολαστικότητα εν προκειμένου. Παρ' όλα αυτά, ενδεχομένως και κατευναστική για τα πνεύματα. Εντάξει, και η διαμαρτυρία του ήταν υπερβολική, πιστεύω. Δηλαδή, ήταν πολύ δύσκολο ο διαιτητής να το καταπιεί. Και με φωνές και με χειρονομίες. Το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή η Βιλερμπάν έχει μπει στο ρυθμό που ζητάει στο παιχνίδι. Δεν ξέρω αν η διακοπή ευνοήσει την Οστάνδη, αλλά... Ναι, συνήθως ευνοεί την ομάδα που υπολείπεται στο σκορ. Ή έχει χάσει τη συγκέντρωσή της και εκείνη τη στιγμή μπορεί πάλι να επανέλθει και να συνειδητοποιήσει ότι τα πράγματα δεν έχει πάρα πολύ χρόνο και τα πράγματα δεν είναι άσχημα για αυτήν. Η Βιλερμπάν, η οποία έχει για πρώτο σκόρερ τον David Anderson με 13, αλλά έχει και άλλους δύο με διψήφιο σκορ, τον Αμαράση με 12 και τον Τόριν Γκριν με 11. Από την άλλη πλευρά, κανείς παίκτης του Τζέρτζια δεν έχει διψήφιο σκορ, με 8 είναι ο Πονίτκα, όσους έχει και ο Τζόρτζεβιτς. Ο Πονίτκα, ο οποίος σε 7 και 55 κατάφερε να φτάσει στους 8 πόντους και έδειξε ότι μπορεί να αποτελέσει τον αστάθμητο παράγοντα υπέρ των Βέλγων. Προσπάθησε και ίσως θελήσει να παίξει και ο πριν στο παιχνίδι λίγο παραπάνω, γιατί χρειάζεται να παίχτη ο οποίος να σπρώξει αυτή τη στιγμή την Οστάνδη. Έστω και ρισκάροντας κάποιες φάσεις, να πάει σε πιο προσωπικές φάσεις για να μπορέσει να σπρώξει και να ξανααποκτήσει την αυτοπεποίθηση που είχε στο πρώτο ημίχρονο. Παιχνίδι στην Slaughter Arena της Οστάνδης δεν υπάρχει. Το χρονόμετρο καρφωμένο στα 6 και 28 για την τρίτη περίοδο. Τώρα οι διαιτητές αποφασίζουν να ακινήσουν και πάλι το παιχνίδι. Μην είσαι σίγουρος. Και δυστυχώς δεν έχουμε καταλάβει και το πρόβλημα. «53-45». Έχουμε και πάλι αγώνα με την Οστάνδη να προσπαθεί να κλείσει πλέον την ψαλίδα της διαφοράς. Ο Τζόρτζεβιτς με τη βοήθεια του Σερών πάει μέχρι μέσα, βγάζει για τον Πρινς, το ανάποδο lay-up είναι εύστοχο και το χειροκρότημα από την κερκίδα για τον Τζον Πρινς, ο οποίος άρχισε να παίζει στην Ευρώπη στην Τουρκία με την Αντάλια και την Μερσίν. Πέρασε από την Πολωνία με την Τούροφ και από τη φετινή χρονιά αφορά τη φανέλα της Οστάνδης. Έγινε το κλέψιμο και φάνηκε για μια δεύτερη συνεχή φάση ότι η διακοπή ευνόησε τους δύο μέτωπους. Πρινς. Ο Τζόρτζεβιτς του δίνει το σκρίνο Εσενίκ. Τίποτα από τον Βίλκινσον, είναι άστοχο τελικά. Rebound από τον Γκριν. Αυτή είναι μια φάση που ενδεχομένως να αποδειχθεί καθοριστική για τη συνέχεια, καθώς η Οστάνδη προσπάθησε να οικοδομήσει πάνω στο καλό της ξεκίνημα μετά τη διακοπή. Όμως εδώ ο Γκριν δείχνει ότι είναι ένα από τα ηγετικά στελέχη της Βιλερμπάν. Ναι, σου παίρνει πολύ καλά σήμερα. Στη γραμμή νομίζω 4 στα 5 πρέπει να έχει αυτή τη στιγμή. Προσπαθεί να απαντήσει ο Μπέρκερ χωρίς όμως αποτέλεσμα. Εύκολο το rebound από τον Γιώαν Σαγκαρέ και τώρα ο Τόριν Γκριν. Τζάκσον. Και αυτός για 3 χωρίς όμως να βρει το στόχο. Επιθετικό rebound.
Ο Νίβινς προσπάθησε να σκοράρει. Δέκα δευτερόλεπτα πλέον στη διάθεση της Βλερμπάν για να εκδηλώσει επίθεση. Άντερσεν. Αστικό σούτ από τον Λάιτι. Θετικό rebound και καλάθι από τον Σι, ο οποίος στο δεύτερο ημίχρονο είναι καταλυτικός για τους Γάλλους. Εξέφυγε από την προσοχή του ο Στάνλι, δηλαδή τον παιχτών. Έχει αρχίσει πλέον και είναι πολύ αποδοτικός. Ο Πρινς ποστάρει, εκεί όμως έρχεται για δεύτερος παίκτης, βγάζει για τον Τζόρτζεβιτς για το τρίποντο. Επιθετικό rebound, follow για τον Wilkinson, όμως δεν θα καταφέρει να σκοράρει και θα υποπέσει και στο φάουλ πάνω στον Αμαράση. Αρχίζουν και χάνονται τα τρίποντα και αρχίζει το πρόβλημα τώρα για τον Στάνλι. Γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να σκοράρουν οι παίκτες του Τζέρτζια. Βολές δεν υπάρχουν για την Βιλερμπάν, όμως έχει ξεφύγει για πρώτη φορά με διψήφια διαφορά, 58-47. Και πάνω σε αυτήν ακριβώς διαφορά θα προσπαθήσει να οικοδομήσει την πρόκριση η ομάδα του Pierre Vincent. Εδώ τα βήματα καθαρά από τον David Lighty. Θα δείτε εδώ ότι του φεύγει το σταθερό πόδι. Ένα βηματάκι παραπάνω. Το έκανε, έστω και αν το πλάνο δεν ήταν τόσο διαφωτιστικό. Wilkinson για τον Prince μέχρι μέσα. Το έχει αυτό το drive. Ο John Prince θα μειώσει σε 58-49. Ο κόσμος προσπαθεί να βοηθήσει τους παίκτες της Οστάνδης. Επιθετικό φάουλ από τον Lighty πάνω στον Prince. Χάζω φάουλ τελείως χωρίς λόγο να χάσει την επίθεση. Χωρίς λόγο, απλά είναι η συνήθεια του παίκτη όταν προσπαθεί να βγει από το screen. Ναι, αλλά δεν ήταν για να απειλήσει. Δηλαδή το καταλαβαίνω να μπορεί να κάνει ένα επιθετικό γιατί θέλει να πάρει μια καλύτερη θέση κοντά στο καλάθι. Τελείως με το αριστερό του χέρι απλά χτύπησε. Χωρίς λόγο. Ναι, θα μπορούσε δηλαδή να ξεμαρκαριστεί χωρίς ναι, να... ούτε πλεονέκτημα πήρε ούτε τίποτα. Ναι, επίθεση λοιπόν για τους Βέλγους. Η Οστάνδη που θα επιδιώξει να κλείσει την ψαλίδα του σκορ μέχρι να ολοκληρωθεί η τρίτη περίοδος. Και για να συμβεί αυτό πρέπει να πάρει βοήθεια από τους παίκτες της. Ο Berggren δείχνει να έχει κουραστεί. Εδώ όμως θα πάρει το φάουλ και τις βολές από τον Σι. Θα δούμε μετά το pick and roll. Πήρε την μπάλα. Εκεί ο Αμαράση δεν τον αφήνει να σκοράρει. Συνεπώς καλό φάουλ. Καλό φάουλ, ναι. Από τη στιγμή που δεν έκανε προσποίηση ο Berggren ήταν καλό φάουλ. Πρώτη βολή εύστοχη από τον Jared Berggren με ύψος 2-8. Ο οποίος δείχνει πολύ καλά στοιχεία. Η Οστάνδη είναι η πιο φημισμένη ομάδα του βελγικού μπάσκετ. Έχει πάρει 15 πρωταθλήματα και 15 κύπελα. Είναι σε παλιότερα χρόνια όμως με πολύ περισσότερα χρήματα και με μεγάλα ονόματα από παίχτες. Δηλαδή πάντα οι επιλογές τους ήταν από τους καλούς παίχτες. Αυτή τη στιγμή έχει δημιουργήσει μια ομάδα χωρίς να είναι από την πρώτη κατηγορία ή δεύτερη ακόμα κατηγορία παίχτων που παίζουν στην Ευρώπη. Δηλαδή κακά τα ψέματα, αυτοί οι παίχτες δεν ήταν στο πάνω ράφι. Όχι, στο ράφι της Ευρωλίγκας. Εδώ όμως η συνεργασία τους και που είχε τελικά αποδείξει τον Berggren ήταν εξαιρετική. Ήρθε το κάρφωμα και το 53-58 το time out το ζήτησε ο Pierre Vincent. Εδώ είναι το τελείωμα, όμως νωρίτερα το passing game είναι εκπληκτικό από τους παίκτες της Οστάνδης. Η διαφορά στους 5, σύντομη διακοπή και επιστρέφουμε. Παραμένουμε τελικά με το σκορ στο 58-53. Αυτός είναι ο Pierre Vincent.
προσπαθεί να ψυχώσει τους παίκτες του, όπως άλλωστε κάνει και ο Ντάριο Τζέρτζια, 39 ετών ο προπονητής της Οστάνδης. Μεγάλη συμμετοχή είναι ο Prince που προσπαθεί να αρχίζει και πιέζει στην επίθεση, να πάρει επιθέσεις αλλά και να μοιράσει την μπάλα. Και βρήκε άλλο έναν άξονα, δηλαδή εκτός από τα τρίποντα βρήκε άλλο έναν άξονα να χτίσει την επίθεσή της η Οστάνδη και να μπορέσει να καλύψει τη διαφορά. Prince που έχει φτάσει στους 12 πόντους. Ο Σι θα εκτελέσει από την δεξιά γωνία. Για το 60-53 ο Σι που στο δεύτερο ημίχρονο είναι ο κορυφαίος του γηπέδου. Ναι, έχουν πλέον λιγάκι έχουν χάσει τη συγκέντρωσή του στην άμυνα επάνω του. Έχοντας άλλα προβλήματα και σε άλλα σημεία της άμυνας του γηπέδου, προσπαθούν να καλύψουν και δυστυχώς δίνουν τη δυνατότητα για αυτούς τον Σι να βρει τα ελεύθερα σούτ να πάει στα rebound πολύ πιο εύκολα. Ο Σι που έχει φτάσει στους 16 και είναι ο πρώτος σκόρερ του αγώνα. Τώρα Μιχαήλοβιτς για τον Βίλκινσον. Προσπαθεί να κοστάρει. Ο Αμερικάνος που θα χάσει την μπάλα όμως θα τα ξανακερδίσει. Πισματάρης με δεύτερη-τρίτη προσπάθεια. Δεν θα τα καταφέρει ο Μπέργκρεν. Όμως νέο κλέψιμο από τους Βέλγους και τελικά η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου είναι για τη Βιλερμπάν. Πλέον οι παίκτες έχουν αρχίσει και δίνουν ό,τι μπορούν περισσότερο πάνω στο παρκέ. Η μαχητικότητα... Πώς αλλάζει μια φάση, 3 επιθετικά rebound για ένα εύκολο lay-up. Στην πραγματικότητα δίνει τη δυνατότητα στην Βιλερμπάν να κάνει έναν ευθυνδιασμό και παρόλα αυτά η μαχητικότητα της Οστάνδης κάνει ένα σχεδόν κλέψιμο και σταματάει την επίθεση. Είναι πολύ σημαντική αυτή η προσπάθεια που κάνει η Οστάνδη απέναντι σε μια ομάδα που κατά την προσωπική μου άποψη είναι πολύ καλύτερη. Σι, με αντιβάλλον τον Μπέργκρεν, πάει από την εσωτερική και έξω. Τελείωσε το γήπεδο, όπως λέμε. Πολύ καλή άμυνα από τον Πιέρ Αντουάν Ζίλε. Δείτε σε επανάληψη πως τον οθεί ουσιαστικά τον Γάλλο χωρίς να του κάνει φάουλ. Και προσπαθεί να τον πληρώσει και ο Σι και θα μπορούσε να δώσει και επιθετικό. Το κλέψιμο τώρα από τους Γάλλους με τον Λάιτι. Δίνει την μπάλα στον Αμαρεσί, τελειώνει με αριστοτεχνικό τρόπο για ψηλό την φάση, γιατί είδατε πως έσπασε το κορμί του για να περάσει ανάμεσα στους δύο αμυντικούς που είχαν ορθώσει το ανάστημά τους. 62-53, ο Σι που έχει φτάσει στους 18 πόντους με 8 στα 9 δίποτα. Ζιλέ δεν θα τα καταφέρει. Rebound από τον Σι. Πρέπει να δούμε και τα rebound του Γάλλου. Έχει φτάσει στα 8. Λιβιό. Αμαρεσί. Σουτάρει το δεύτερο απόψινο τρίποντο. Η μπάλα δεν θα μπει μέσα, αλλά νομίζω ότι έπαιξε ένα άσχημο παιχνίδι. Το έχει το σουτ. Είναι καλός παίκτης. Και πλέον μια επίθεση για την Οστάνδη στην ολοκλήρωση της τρίτης περίοδου. Αλλά γίνεται το λάθος, το οποίο διορθώνει ο Prince και βγαίνει το κάρφωμα για τον Wilkinson μαζί με το φάουλ. Να μια φάση πως ήρθαν τα πάνω κάτω μέσα σε 2 δευτερόλεπτα. Με το λάθος αρχικά του Prince που ο άνθρωπος δεν είναι playmaker, δεν είναι οργανωτής. Όχι, υπήρχε διαταγή δηλαδή να γίνει το double team επάνω του πολύ ψηλά και έφυγε ο Σι και έκανε το double team μαζί με τον αμυντικό και οι υπόλοιποι συμπαίχτες του Prince δεν κουνήθηκαν καθόλου από τη θέση τους να ανέβουν προς την μπάλα για να τον βοηθήσουν να δει την μπάσα και αναγκάστηκε να κάνει την μπάσα εκβιαστικά, αλλά ήταν κρυμμένοι συμπαίχτες. Ειδικά από την πλευρά που ήρθε η βοήθεια ήταν κρυμμένη. Το τρίποντο ήταν μακρινό από τον Τζάκσον. Δηλαδή καμιά φορά λέμε ότι ο Πασέρ φταίει για την μπάσα, αλλά πολλές φορές ο παίχτης που
υποτίθεται να την υποδεχθεί. Δεν έχει που να τελειώσει. Όχι, δεν κινείται ώστε να έχει ελεύθερη. Δηλαδή, αν εγώ φύγω από τον επιθετικό για να πάω να βοηθήσω και ο επιθετικός δεν μπει σε γραμμή πάσας που είναι ανοιχτή, τότε δεν είναι πρόβλημα μόνο του πασέρ, είναι πρόβλημα και του παίκτη ο οποίος δεν είναι στη σωστή θέση. Πολλές φορές, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, ο άλλος ήταν κρυμμένος στη γωνία ο συμπαίκτης. Αλλά διορθώθηκε η φάση και έτσι η διαφορά και πάλι είναι στους 5 πόντους. Εδώ τώρα θα κάνουμε μια σύντομη διακοπή και επιστρέφουμε για το τελευταίο δεκάλεπτο. Πετάγομαι να πληρώσω ένα λογαριασμό. Συγγνώμη! Κλέφτης! Κλέφτης! Πιάστε τον! Πιάστε τον! Τώρα άμα σου πω ότι πάω να πληρώσω ένα λογαριασμό, θα με πιστέψεις? Η ζωή μπορεί να γίνει πολύπλοκη. Κάντε λίγο πιο εύκολη με WinBank. Τώρα με WinBank οι πληρωμές λογαριασμών και όλες οι τραπεζικές σου συναλλαγές γίνονται εύκολα και γρήγορα από τον υπολογιστή, το κινητό σου ή από τα μηχανήματα EasyPay. WinBank. Μια κίνηση μπροστά από την πρώτη ηλεκτρονική τραπεζική στην Ελλάδα. Τράπεζα Πειραιώς. Η WinBank, η πρώτη υπηρεσία ηλεκτρονικής τραπεζικής στην Ελλάδα για το 2014, απέσπασε 4 βραβεία στο διεθνή διαγωνισμό World's Best Internet Banks του περιοδικού Global Finance, 2 βραβεία από τον ελληνικό θεσμό Business IT Excellence Awards 2014, ενώ αναγνωρίστηκε και από το PC Magazine ως το καλύτερο e-banking στην Ελλάδα. WinBank, μια κίνηση μπροστά από την πρώτη ηλεκτρονική τραπεζική στην Ελλάδα. Τελευταία περίοδος για τον αγώνα ανάμεσα στην Οστάνδη και τη Βιλερμπάν. Το σκορ στο 56-62, φάουλ πάνω στον Άμαραση από τον Wes Wilkinson. Δικαίωμα για βαλές στον Γάλλο, ο οποίος έχει φτάσει στους 18 και πλέον δείχνει ότι δεν υπάρχει αντίπαλος στα δικά του κυβικά ουσιαστικά. Ναι, κάνει αυτό που θέλει μέσα στο γήπεδο πλέον. Δεν υπάρχει η προσοχή που υπήρχε απέναντί του όπως έγινε στο πρώτο. Πάντως, αν δούμε τα συγκεντρωτικά στατιστικά, θα δούμε ότι έχει πέσει το ποσοστό της Οστάνδης στο τρίποντο από εκεί που ήταν στο 50%, πλέον έχει πέσει στο 38% με 7 στα 18. Κάτι που συμβαίνει φυσιολογικά, ήταν υπερβολικό το 54 πόσο ήταν στο πρώτο ημίχρονο, ήταν κάτι το σπάνια μπορεί να κρατηθεί σε ένα ολόκληρο παιχνίδι αυτό το ποσοστό. 63-56. Άστοχο τρίποντο, κακό σουτ από τον Wilkinson. Νέα επίθεση όμως για τους Βέλγους. Ήταν η αργή όμως επίσης. Δεν ξέρω αν θα προλάβουν. Ο Prince αντί να σουτάρει πήγε να πασάρει στον Berggren. Αυτό ήταν το λάθος. Είναι ο καινούργιος κανονισμός που μετά από επιθετικό ριμπάουντ έχει 14 δευτερόλεπτα που ίσως οι παίκτες δεν το έχουν συνειδητοποιήσει ακόμα. Νομίζουν ότι δεν το έχουν συνηθίσει. Ξανά ναι, ακόμα έχουν 24. Το λάθος από τον Γιώαν Σαγκαρέ. Γκολ φάουλ για τον Ματέους Πονίτικα, που έχει περάσει ο οποίος όντως δημιουργεί πολλά θέματα στη Βιλερμπάν, παρότι δεν, δηλαδή ανά πάσα στιγμή που είναι μέσα στο γήπεδο μπορεί να αλλάξει τη ροή του παιχνιδιού. Δείχνει ότι έχει το ταλέντο και την... Θα εκτελέσει και μια βολή, η οποία είναι άστοχη. Ο ίδιος προσπάθησε για το rebound, όμως αυτό δεν γίνεται, δεν επιτρέπεται. Ο Πονίτικα είναι 31 ετών, διεθνής Πολωνός. Πέρσι στο EuroCup με την Οστάνδη σούταρε 35,5% στο τρίποντο και σκόραρε 9 πόντους. Αυτός είναι ο Τζάκσον που πέρασε και πάλι στον αγώνα. Το παιχνίδι το οποίο παραμένει ανοιχτό με τη διαφορά στους 5. Ναι. Τα λάθη ήταν που βάζουν την Οστάνδη πάλι στο παιχνίδι.
εύκολα και αβίαστα λάθη δηλαδή κάνουν την Βιλερμπάν. Αυτός που δυσκολεύεται από την πλευρά των μεγάλων είναι ο Γιώαν Σαγκαρέ. Στις δύο τελευταίες περιπτώσεις δεν πέρασαν οι πάσες του. Τώρα έχει την μπάλα. Παίρνει ένα τρίποντο εκτός λογικής. Θετικό rebound όμως από τους συμπαίκτες του και νέα επίθεση με τον Τζάκσον και τον Γκριν στην πεντάδα. Με τρεις κοντούς δηλαδή. Ο Κέρβερσον. Εύστοχο το σουτ από τον Ζαν Σαρλ Λίβιο. 65-58. Μούγια. Ο Μπέργκερ είναι από τα 5,5 μέτρα. Θα ευστοχίσει. Θα απαντήσει ο Αμερικάνος. Ο οποίος αγωνίζεται από την προηγούμενη χρονιά στην Οστάνδη. Βήματα. Μετά το pick and roll για τους Γάλλους. Και νέα κατοχή για την Οστάνδη. Αυτή η πάσα η γρήγορη, η πάσα νωρίς στο ψηλό. Πολλές φορές αν ο άλλος δεν είναι τεχνικά καλός παίκτης, φέρνει πολλά προβλήματα πολλές φορές στον επιθετικό. Είτε με λάθος, είτε να πάει και να τρακάρει πάνω στην άμυνα. Είναι τέχνη η πάσα. Ναι. Εκπληκτική κίνηση από τον Βίλκινσον, ο οποίος για πρώτη φορά ίσως στο παιχνίδι αποδεικνύει ότι έχει τη τεχνική να απειλεί στο καλάθι με προσωπική ενέργεια. Εκπληκτική reverse δρύβλα που έκανε. Είναι καλός παίκτης, απλώς δεν είχε βρει τις ευκαιρίες, φαίνεται μέσα στο παιχνίδι να βγάλει το ταλέντο. 65-62 και τώρα και πάλι διαφορά στους 5 μετά τον Τζάκσον. Άλλη μια προσωπική ενέργεια από τον Γάλλο διεθνή. 67-62. Το ντέρμπι καλά κρατεί. Να δούμε, θα μπουν μέσα στο παιχνίδι και σου των 3 πόντων τώρα της Οστάνδης. Μούγια. Βίλκινσον δίνει στον Πονίτκα, κερδίζει το φάουλ. Ο Πονίτκα που έχει περάσει και από την Πρόκομ. Εδώ έδειξε ότι μπορεί να παίξει χωρίς την μπάλα. Θα πάρει το φάουλ. Και από το time out από τον προπονητή είναι μια φάση που τη δουλεύουν πολύ και παίζουν. Δηλαδή προσπάθεια για το hand-off να την πάρει χέρι με χέρι, αλλάζει με μια προσποίηση και πάνε στον backdoor, και ειδικά επειδή όλη η ρακέτα είναι ανοιχτή εκείνη τη στιγμή. Πάντως ο Νίβινς έδωσε τη θέση του στον Άντερσεν. Μπαίνουν τα βαριά χαρτιά τώρα. Τα μεγάλα όπλα, ναι. Καθώς απομένουν 6,5 λεπτά. Τα οποία και θα κρίνουν την πρόκριση. Στην επόμενη φάση των προκριματικών είναι μια επίπονη διαδικασία αυτή. Η διαφορά στους 3, δηλαδή σε μια κατοχή. 67-64, Green. Jackson. Βγαίνει από τα screen και παίρνει την μπάλα ο Λιβιό. Σι για 3, αυτή τη φορά είναι εύστοχος. Φαινόταν ότι περίμενε την μπάλα, το περίμενε το σουτ. Λάθος αμυντικό που ανάγκασε το παίκτη του να μπει για να βοηθήσει. Καλή κίνηση από τον μικρό, το Λιβιό. Ναι. Έστριψε και μπήκε προς το καλάθι και έφερε βοήθεια από την αδυνατή πλευρά και του βγάλε το σουτ. Μούγια για τον Βίλκινσον. Ήρθε η ώρα να μπαίνουν και από την Οστάνδη τα τρίποντα. Θα ευστοχίσει 70-67. Αυτός είναι ο Wes Wilkinson. 30χρονος, απόφυτος του Νεμπράσκα. Έχει πέρασει από τη Γαλλία. Έχει αγωνιστεί στη Σαρλερουά και την Χαύρη. Δείχνει να ξυπνάει. Είναι στους 5 πόντους. Ναι, δηλαδή είναι καλός παίκτης και ήταν... Αυτή που πέτυχε τώρα στο τέλος οι 5 πόντοι. Και δεν είχε παρουσιαστεί στη διάρκεια του παιχνιδιού. Και έμπειρος και καλός παίκτης. Αμαρασί. Ακόμη ένα σουτ, το πανηγυρίζει ο Γάλλος και έχει κάθε δικαίωμα να το κάνει.
Μιας και έχει φτάσει στους 23 πόντους ο ίδιος. Prince. Μιχαήλοβιτς πάνω του είναι ο Green. Θα πάρει το screen από τον Wilkinson. Καλή άμυνα από τον Τόριν Green πάνω στα χέρια του Μιχαήλοβιτς. Ο Αμαράση σουτάρει 9 στα 10 δίποτα, 1 στα 3 τρίποτα. Έχει πάρει 8 rebounds, έχει κάνει 3 λάθη και έχει μοιράσει 1 assist. Ναι, βρήκε έδαφος και βρήκε και χώρο, γιατί φάνηκε καθαρά το Τζέρζι η προσπάθεια από την αρχή ήταν να το βγάλει εκτός παιχνιδιού. Τα κατάφεραν στο πρώτο ημίχρονο, αλλά μετά στο δεύτερο. Ποιοτικά και οικολογικά προϊόντα από την ελληνική βιομηχανία χρωμάτων Berling. Berling, το χρώμα έχει όνομα. Ακόμη 5 λεπτά και 14 δευτερόλεπτα απομένουν στο παιχνίδι ανάμεσα στην Οστάνδη και τη Βιλερμπάν. Οι Γάλλοι προηγούνται με 72-67. Βλέποντας τις οδηγίες του Τζέρτζια, νωρίτερα Μέμο Ιωάννου, ζήτησε το τρίποντο από τον Wilkinson. Ευτόχισε νωρίτερα. Προφανώς το θέλει και στη συνέχεια. Εδώ όμως οι παίκτες του κάνουν λάθος. Green πάρα πολύ γρήγορα. Ο Jackson με μια προσποίηση άδειασε τον Wilkinson και βάζει την Βιλερμπάν μπροστά με 7 πλέον. 74-67, καθώς μπαίνουμε στο τελευταίο 5 λεπτό. Οι Γάλλοι που συντηρούν ένα προβάδισμα σε όλο το δεύτερο ημίχρονο, όμως οι 5 πόντοι δεν τους εξασφαλίζουν τίποτα. Οι 7 πόντοι. Ναι, και ειδικά με το παιχνίδι που κάνει ο Στάνδη, γιατί δεν έχει inside game από κανένα ψηλό της και αναγκαστικά πρέπει να πάει σε τέτοιες επιλογές. Όπως αυτή του Μούγια, σε μια εντελώς λανθασμένη επίθεση. Ο Μούγια που κράτησε την μπάλα σε όλη τη διάρκεια της επίθεσης και δεν είχε άλλη επιλογή από το να στάρει τρίποντο. 74-70. Η Οστάνδη ζει και πεθαίνει με το τρίποντο. Καλή άμυνα, όμως η μπάλα στα χέρια του Τζάκσον θα απαντήσει. 77-74. Ο Έντουιν Τζάκσον τον είδαμε και με την εθνική ομάδα της Γαλλίας, με το που έμπαινε μέσα επιζητούσε το μακρινό σουτ. Είναι καλό σκορ. 77-70. Μούγια. Μιχαήλοβιτς. Και αυτός, όχι. Μακρινό rebound όμως από τον Wilkinson. Prince. Ο κόσμος ήθελε να το μπουμπουνίσει. Αυτός όμως σκέφτηκε πιο ορθολογικά. Ναι, αισθάνεται πιο καλά στο drive. Είναι από τους λίγους παίκτες της ομάδας που πάει στο drive. Ο Μούγια δεν τα κατάφερε. Και πλέον η Βιλερμπάν δείχνει να ελέγχει για τα καλά το παιχνίδι, ειδικά αν ευστοχίσει σε αυτή την επίθεση. Green. Σηκώνεται για 3 από πολύ μακριά, θα αστοχίσει. Μάχεται για το rebound ο Άντερσεν όμως και το παίρνει. Φάουλ. Εδώ βλέπετε κάποιος φίλαθλος ζητάει επισταμμένος βήματα, αλλά βήματα όταν σε σπρώχνουν δύο, δύσκολο είναι να δώσουν οι διαιτητές. Θα δείτε εδώ σε επανάληψη. Εκεί έπεσε και ξύλο. Από την αλήθεια, πριν σφυρίξει το φάουλ έκανε βήματα. Δεν θα διαφωνήσω, Μέμο. Όμως είχε διαρκώς ένα πιεσμένος, ναι, ήταν πιεσμένος με δύο και με χέρια και με τέτοιο. Τζάκσον. Με αντίπαλο τον Μούγια, παίρνει το φάουλ και δικαίωμα για 3 βολές. Να λοιπόν εδώ το σημείο στο οποίο η Βιλερμπάν δείχνει την ικανότητα να ξεκολλήσει από το σκορ. Φάουλ υπάρχει. Το χέρι του Μούγια πήγε στο πρόσωπο του Τζάκσον. Ναι, υποτίθεται να του κόψει την οπτική επαφή, αλλά συνέχισε και τον χτύπησε κιόλας. Πρώτη εύστοχη βολή από τον Έντουιν Τζάκσον, ο οποίος έχει προσφέρει πολύ σκορ στη Βιλερμπάν. Τώρα θα αστοχίσει. Έχει δικαίωμα όμως και για ακόμη μία. Είναι στους 14 πόντους. Έχει μοιράσει και 4 assist.
Καλύτερος όλων όμως από την πλευρά της Βιλερμπάν στο συγκεκριμένο κομμάτι είναι ο David Lighty, όσο παράδοξο και αν φαίνεται. Έχει δώσει 5 τελικές πάσες στους συμπαίκτες του. Εδώ θα γίνει το κόψιμο και ευνηδιασμός, νέος ευνηδιασμός πιο συγκεκριμένα για τη Βιλερμπάν. Το στόπ εντυπωσιακό από τον Wilkinson πάνω στον Green. Για να δούμε αν θα βοηθηθεί ψυχολογικά η Οστάνδη. Επιθετικά όμως δείχνει να αντιμετωπίσει μεγάλα προβλήματα και δεύτερη τεχνική ποινή στον Τζόρτζεβιτς αυτή τη φορά. Μετά από την διαμαρτυρία, ο Τζόρτζεβιτς, ο οποίος είχε μια μεσογειακή διαμαρτυρία και όχι κεντροευρωπαϊκή στη συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί φώναξε στον διαιτητή. Κοιτάξτε εδώ, κατεβάζει τα χέρια ο Green, δεν είναι η πρώτη φορά που το κάνει. Εδώ τέτοια αντίδραση έχουν εντολή οι διαιτητές στην Ευρωλίγκα να την τιμωρούν. Δεν είναι μόνο αυτό. Άμεσα. Δηλαδή πάλι πάνω στην πίεση ο Στάνλη αρχίζει και χάνει τη συγκέντρωσή της. Δηλαδή πολλές φορές βλέπουμε κινήσεις στην επίθεση και ενώ υπάρχουν ελεύθεροι παίχτες που στην αρχή, ειδικά στα πρώτα 3 δεκάλεπτα, η πάσα ήταν αυτόματη και καλή πάσα για ένα ελεύθερο σούτ. Τώρα βλέπουμε ότι συνεχίζουν την προσπάθεια, πιέζουν παραπάνω και απέναντι στα προσόντα της Βιλερμπάν δεν μπορούν. Και γι' αυτό οδηγούνται και σε εκνευρισμό ή σε λάθη. Διαφορά στους 10. 2 και 22 τώρα. Άντερσεν βγάζει το ελεύθερο σουτ για τον Τζάκσον. Είναι εύστοχο, σαν σε προπόνηση. Και τελείωσε και το παιχνίδι. Ο Τζάκσον ο οποίος φτάνει στους 20 πόντους με αυτό το τρίποντο και γίνεται δεύτερο σκόρερ πίσω από τον Σι που έχει 23. Green με σπουδαία δουλειά και στο αμυντικό κομμάτι για τη Βιλερμπάν. Νομίζω ότι βρίσκεται στην πιο όριμη φάση της καριέρας του ο Green. Δεν εκβιάζει προσπάθειες, κοιτάζει περισσότερο να εκμεταλλευτεί τους συμπαίκτες του, προσφέρει στην άμυνα. Κατέβασε αρκετές φορές τα χέρια και δεν τιμωρήθηκε γι' αυτό. Επιθετικό rebound μέσα σε 2 παίκτες της Οστάνδης. Εδώ επί παραδείγματι υπήρχε φάουλ και μετά βήματα. Δεν έδωσαν τίποτα οι διαιτητές, άφησαν το παιχνίδι να παιχτεί. Από το σπίτι σουτάρει ο Τζάκσον, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Δεν μπορώ να καταλάβω τη λογική με την οποία εκτέλεσε. Δεν τιμωρεί όμως η Οστάνδη. Ήταν τελείωνε ο χρόνος. Ήταν πάλι από επιθετικό rebound και τελείωνε ο χρόνος. Τα 14 λοιπόν. Αν δεν είναι έτοιμη η ομάδα να πάει και να δημιουργήσει μια συνεργασία γρήγορη για να μπορέσει να βρει εύκολο γρήγορο σουτ, συνήθως θα είναι σουτ πιεσμένο. Το κόψιμο του Εσενίκ πάνω στον Άντερσεν. Το κάρφωμα από τον Πονίτκα. 83-72. Όμως πλέον είμαστε στο τελευταίο λεπτό. Η Βιλερμπάν έχει κατακτήσει ουσιαστικά την πρόκριση στην επόμενη φάση των προγραμματικών. Εκεί θα έχουμε ένα γαλλικό εμφύλιο, καθώς θα αντιμετωπίσει την Στρασβούρ, η οποία νωρίτερα επιβλήθηκε πολύ εύκολα στον δικό της αγώνα. Άρα υπάρχουν και ελπίδες να μαζευτεί κόσμο στο γήπεδο. Γάλλοι. Γιατί όχι, είναι πιο κοντινή σχετικά. Να κάνουν το ταξίδι λοιπόν. Τελευταίες φάσεις στο παιχνίδι, 83-74. Το επιθυμητό θα ήταν αυτό, να δούμε καλή ατμόσφαιρα στον αγώνα που θα οδηγήσει στον τελικό της προκριματικής αυτής φάσης. Εύστοχο το σούτ από τον Green, ο οποίος εκτέλεσε αστραπιαία από την περιφέρεια. 86-74. Το παιχνίδι ολοκληρώνεται με αυτό το σούτ του Wes Wilkinson, ο οποίος μειώνει απλά στο 86-77. Wilkinson, ο οποίος Μέμο Ιωάννου ξύπνησε αργά πραγματικά μέσα στο παιχνίδι. 86-77 το τελικό σκορ. Η Βιλερμπάν, η οποία